Η αύξηση κατά 25% των μισθών των ιδιωτικών υπαλλήλων δεν ήταν προεκλογική δέσμευση, ήταν φιλοδοξία. Το είπε ο κ. Βορύδης. Πάνε οι αυξήσεις. Πάμε στο δεύτερο. Τέρμα, ακούστε, η αρχαιότητα ρητορικά του δημοσίου. Δηλαδή θα βιδώνουν και θα ξεβιδώνουν όποιον θέλουν, όπου θέλουν. Και το τρίτο, δήλωση Κυλακάκη. Τι είπε ο άνθρωπος. Τέρμα η επιδότηση από το Σεπτέμβριο. Σας τα έλεγα εγώ εδώ ότι ήταν μαγεγόνας. Από το Σεπτέμβριο θα υπάρχει επιδότηση στο ρεύμα σας. Το είπε και ο Σκυλακάκης. Σημαίνει να πληρώνετε το 800 ευρώ, το 1000 ευρώ. Θέλετε, δεν θέλετε. Αλλιώς θα κόβετε το ρεύμα. Ότι το ευκαιρότερα μολάκα οι ελεύθεροι επαγγελματίες που πίστευσαν τον κύριο Μητσοτάκη ότι είναι υπέρ της μεσαίας τάξης θα αντιμετωπίσουν. Αναβίωση τεκμηρίων. Διατήρηση τέλους επιδότησης. Μείωση έκπτωση στα παρόν. Ψηφιακό πελατολόγιο. Έρχονται όλα αυτά. Θα τα βρουν μπροστά μα. Κύριε Μαλάκη, για να το κλείσουμε. Οι κλεμμένες ιδέες είναι οι καλύτερες ιδέες. Και ο Πρωθυπουργός πρέπει να χαθεί και το δείξει αυτή την ιδέα. Προσπαθούσε να ρίξει και αυτό πολύ. Είναι ιδέες δικές πως υπάρχει έκλεψη από ιδέες ή είναι πιο χριστιανοί. Εσείς ή εκείνοι. Α, ξέρετε, κάτσε πίσω από του ψεύδου. Εκεί είμαι και εγώ χριστιανός και μπορεί να μην έχω τσιμπήσει ούτε εσά ούτε τι. Είναι βιωματική. Ο διαχωρισμός των πιστών είναι έγκλημα. Γιατί μπορεί και ένας Ιριζέος να είναι χριστιανός. Όπου ένα είναι χριστιανός. Καλά, άκουσε λίγο. Το πόσο είμαι κατώτερο Ιδίνος. Παιδιά, πάλι ξαναγυρίζω στα ίδια. Το τι κάνει ο καθένας με τον χριστιανισμό και την πίστη του Θεού. Είναι βιωματική σχέση με τον Θεό. Έτσι μην τραλαθούμε. Ο καθένας πιστεύει. Στον Βούδα, στον Αρκούδα, όπου θέλει. Δεν μου απασχολεί εμά. Η εργαλειοποίηση με ενοχλεί. Αυτό είναι άλλο θέμα. Και όταν λέω εργαλειοποίηση είναι συγκεκριμένα πράγματα. Αυτό που θέλω όμως να επιμείνω και το ξαναλέω ακόμη μια φορά είναι θα αποδειχθεί για όλους μας ποιοι είμαστε και τι είμαστε. Αυτό το τελευταίο κρατήστε το. Θα αποδειχθεί για όλους και για όλες. Γιατί η πολιτική δεν είναι μόνο πατρικό. Η πολιτική δεν είναι γιούγια, άντε να πάρουμε τη βασιλεύουσα. Όχι. Η πολιτική είναι πολλά πράγματα μαζί. Είναι η οικονομία, η οικονομική ισχύς. Απορρέει η πολιτική ισχύς και η στρατιωτική ισχύς και από εκεί μπορεί να λες ό,τι θέλεις. Αρκεί όμως να έχει σχέδια και πρόγραμμα. Ένας λαός ο οποίος ψηφίζει μια Νέα Δημοκρατία που τα απέδειξαν. Η οποία δεν είχε ποτέ πρόγραμμα. Έδινε απλά επιδόματα, δεν είναι λαός ο οποίος θα μπορούσε πραγματικά να έχει ένα διαφορετικό όραμα. Αυτή είναι η άποψη δική μου. Ένας λαός που ψηφίζει δηλαδή έναν Αδάμ, ένα Γιατσούδη. Και λέει, τους ψηφίζω. Γιατί τον ψηφίζεις, γιατί λέει, θα πάρουμε την πόλη Γιατσούδης. Ωραία, πώς θα την πάρουμε την πόλη. Δεν ξέρω, το λέει όμως. Κάτι δεν πάει καλά. Παιδί μου, το λέει. Πώς θα το κάνει, το λέει. Όχι. Ο Αδάμ τι λέει. Θα πάρουμε και εμείς την πόλη. Σου λέει πώς το πάρουμε. Σου λέει ναι. Α, αυτός τουλάχιστον το λέει. Γιατί άλλο να το λέω και άλλο να το κάνω. Και επαναλαμβάνω δεν είναι μόνο να λέμε ο Θεός θα βοηθήσει και η Παναγιά. Γιατί η Παναγιά και ο Θεός βοηθούν. Ναι, αλλά μέχρι ένα σημείο. Συν Αθηνά και Χειρακίνη ή αν δεν κουνείς τα χεράκια σου δεν πρόκειται να σωθείς. Τα λέω για να καταλάβετε ότι αυτός ο λαός ο ομορφότερος, ο ιδανικότερος, ο πιο φιλότιμος λαός του κόσμου έχει αυτοπαγιδευτεί. Ως μυρολάτρης περιμένει το αποτέλεσμα που μπορεί να έρθει είτε από τη Θεία Πρόνοια, που αυτό ξεχάστε το, η Θεία Πρόνοια είναι άλλο πράγμα και δεν ανακατεύεται με τα εγκόσμια όπως κάποιοι θέλουν να την ανακατεύσουν, αλλά είτε περιμένει από κάποιον, αφού στα λόγια λέει διάφορα πράγματα, αλλά παρασκηνιακά ούτε ίδιος θα πιστεύει, να του σώσει. Ο Έλληνας μπορεί να σώσει τον Έλληνα. Αυτή είναι η αλήθεια. Κανένας άλλος. Κανείς άλλος. Αρκεί να υπάρχουν Έλληνες και όχι νεοέλληνες. Είναι τελείως διαφορετικές οι έννοιες. Εδώ ήθελα και το έκανα πρωί πρωί, έκανα ένα tweet. Δίνω τελείως στα παιδιά και ανεβάζω μια φωτογραφία και όσο παιδιά ανεβάζω τη φωτογραφία για τις πυραμίδες στην Ελλάδα. Ας πούμε για την πυραμίδα στη Θήνα. Από κάτω το τι έγινε. Και είμαι η ειδικότητά μου, δηλαδή η επιστήμη μου είναι αυτή, δεν είναι κάτι που δεν ήξερα. Και αναγκάζομαι τώρα να σου πω ότι η Ελλάδα έχει πυραμίδες. Η μία στο Λιγουριό, στην Αργολία, την επισκέφτηκα πριν πολλά χρόνια, τέτοιες φορές. Αλλά υπάρχουν και άλλες πυραμίδες. Τις οποίες δεν τις μάθαμε ποτέ, ας πούμε, ξενοφώντας. Ο ξενοφώντας στον κύριο ανάβασης. Το λέω έτσι, για γελάω. Όταν τελείωσαν και φτάσαμε στη θάλασσα, έκαναν τύμβο, έκαναν πυραμίδα. Αυτό λέει πυραμιδοειδές σχήμα. Πυραμιδοειδές σχήμα. Τεράστιο. Κάτω λοιπόν
από το λόφο του Άμφιου, στη Θήβα, στην πόλη μέσα, μες στην πόλη, κρύβεται κάτι που αν πραγματικά το ανακαλύπταμε, το αποκαλύπταμε, θα άλλαζε την παγκόσμια ιστορία. Μες στη Θήβα. Μερικοί από τους διαπροτέστερους αρχαιολόγους του κόσμου μιλούν για τον μεγαλύτερο πίμπο της Ελλάδος που έχει τη μορφή γήινης πυραμίδος. Λέμε πυραμίδα και νομίζουν οι άλλοι το σχήμα ξέρω εγώ των Αιγυπτιακών. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Πυραμίδα. Το Άμφιο. Εδώ δεν ξέρουμε βασικά πράγματα, δηλαδή αν ρωτήσεις έναν που ξέρει ιστορία και καλά. Οι μηνύες ποιοι ήταν, δεν θα γνωρίσει. Που είναι προγενέστεροι πολλών. Ή αν ξέρει τον μεγάλο πόλεμο του 8ου, 7ου άνος π.Χ. μεταξύ Ερέτριας και Χαλκίδος, που ήταν οι δύο υπερδυνάμεις των αρχαϊκών χρόνων, δεν τα γνωρίζουν. Τους μιλάω για πυραμίδες. Ποιος την ανακάλυψε? Καταρχάς είναι κλιμακωτή πυραμίδα. Ο καθηγητής Σπυρόπουλος, ο Θόδωρος Σπυρόπουλος, ο αρχαιολόγος, 71-73 έκανε ανασκαφές. Η ανασκαφή λοιπόν έγινε το 71-73. Δεν μάθαμε ποτέ, τα θάβουν αυτά. Όπως θάψανε και τον τάφο του Μενελάου, στη Σπάρτη έξω. Έξω από τη Σπάρτη, θάψανε νεκροκάλα, όπως τα ακούτε, επί Μενδώνη πάλι. Ό,τι και να γίνει, παιδιά, 30 χρόνια Μενδώνη έχουμε. Ποιος γνωρίζει καλύτερα, ας πούμε, τις ανασκαφές? Κύριε Μενδώνη, τα ξέρει καλά. Τα ταξίδια αναψυχής, 12-15 χρόνο. Το είπε για πολιτισμό, ειδικός αυτά είναι. Ο τύπος λοιπόν του Αμφίου είναι στο τέλος της περιοχής Καδμίας, Ακρόπολης, αρχαίας Θήβας. Πίσω από το σημερινό αρχαιολογικό μουσείο. Έχω πάει. Εξαιρετικό μουσείο, μικρό βέβαια για το μέγεθος της Θήβας, αλλά και όλης της ιδιωτείας, αλλά εντάξει. Κομμάτια να γίνει καλό είναι. Η βαθμιδωτή λαξευτή πυραμίδα τριών επιπέδων έχει ύψος 33 μέτρων. Πυραμίδα 33 μέτρων. Έχεις πάει την παλαιά μου. Έχεις δει πως είναι ο λόγος, εκείνο το πράγμα. Δεν λένε στην πυραμίδα, ρε. Φαίνεται ένα μεγάλο λόγος. 33 μέτρα, δεν είναι 10 μέτρα. Η εξωτερική της όψη δεν θυμίζει πυραμίδα, αλλά έναν λόφο, εφόσον ο χρόνος έχει αφήσει ανεξίτηλα τα σημάδια πάνω στην πυραμίδα. Παρ' όλα αυτά, ένας προσεκτικός μελετητής, ένας που είναι υποψιασμένος, ένας που αντιλαμβάνεται, βλέπει ότι υπάρχει γεωμετρία στον χώρο, καθώς υπάρχει και η κλιμάκωση των επιπέδων της πυραμίδος. Φαίνεται. Καθηγητής Πυρόπουλος, σας δεν τα λέω εγώ, πότε χρονολογείται ίδια περίοδο με την πυραμίδα στο Λιγουριό. Ίδια ακριβώς. 2700 π.Χ. Αυτό και από μόνο του ανατρέπει τη σημαντική ιστορία. Σας λέω τι λέει ο καθηγητής Πυρόπουλος, ό,τι λέω εγώ. Ο καθηγητής Πυρόπουλος είναι αυτός που βρήκε τον τάφο του Μενελάου. Τον τάφο του Μενελάου σας λέω. Και το τελειώσαν, το επιχωματώσαν, είσαι χώμα από πάνω. Πήγα το βρήκα και μόνο που δεν έκλαιγα με αυτά που έβλεπα. Να επιχωματώσεις τον τάφο του Μενελάου. Ναι, για να μην μακρύνει η ελληνική ιστορία. Να μην μεγαλώσει. Απλά ξεκινάμε από το 9ο αιώνα π.Χ. Όχι νωρίτερα, όχι το 2000. Παράλληλα, αναδεικνύει και επιστοποιεί την ύπαρξη ενός ακόμα μεγάλου ελληνικού πολιτισμού. Των μηνιών. Οι μηνύες που αποτυπώνονται, φίλες και φίλοι, σε πολλά συγγράμματα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας και λένε μυθικό πρόσωπο, δεν ξέρουμε ποιοι είναι, που έχει μια σχέση με τη μηνοϊκή Κρήτη και τους μηνοές, δεν τυχαία η κοινή ομοφωνία αλλά και η ρίζα της λέξεως, δεν είναι μυθική. Μου λέγε εδώ ο Αδάμου για τον αρχαιολογικό χώρο στην περιοχή που πήγες πάει, πού πήγες πάει, έτσι. Τον τεράστιο αρχαιολογικό χώρο.